John Greek 88,6. Κυκλοφορεί ανάμεσά μας, ανακαλύπτει πρώτος τις νέες ελληνικές επιτυχίες και μας κρατάει καθημερινά συντροφιά. Είναι ο John Greek 88,6. Κοντά στους ακροατές του κάθε στιγμή, στο σπίτι, τη δουλειά, το αυτοκίνητο, γεμάτος διαγωνισμούς και εκπλήξεις. Ο πρώτος μεγάλος διαγωνισμός του ραδιοφωνικού σταθμού για την κλήρωση ενός αυτοκινήτου γνωστής εταιρείας ολοκληρώθηκε με τυχερό νικητή έναν από τους ακροατές του. Ο κύριος Μανώλης Ρούπας παρέλαβε το ολοκαίνουργιο αυτοκίνητο μαζί με τη σύζυγό του και τα δίδυμα αγοράκια τους. Μεγάλη μας τιμή σαν Citroën. Σας παραδίδουμε το κλειδί αυτού του εκπληκτικού αυτοκινήτου, το Citroën C1. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ με τη σειρά μου, στον κύριο Ρούπα, που είναι ο μεγάλος μας νικητής. Ευχαριστώ. Καλωρίζω, καλό τάξιδο. Ευχαριστούμε τον John Greek πάρα πολύ. Τον ακούμε καθημερινά. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος σταθμός. Η μουσική του μας μαγεύει. Το κλειδί ποιος πρέπει να το δώσει στο βαλάτι να ανοίξει την πόρτα? Είναι ο πρώτος μεγάλος διαγωνισμός που κάνουμε ως John Greek σε συνεργασία με τη Citroën Ελλάς και ένας τυχερός ακροατής μας, ακούγοντας τη συχνότητα του John Greek 88,6, είχε τη μεγάλη ευκαιρία να κερδίσει την πιο φρέσκη και νεανική πρόταση της Citroën για την πόλη, ένα Citroën C1. Ο διαγωνισμός του ραδιοφωνικού σταθμού John Greek ξεκίνησε τον Μάρτιο και κράτησε μέχρι και τον Απρίλιο. Το μόνο που έπρεπε να κάνουν οι χιλιάδες ακροατές που συμμετείχαν ήταν να στείλουν κενά μηνύματα από το κινητό τους στον ειδικό τετραψήφιο αριθμό. Και όσο περισσότερα μηνύματα έστελνε ο καθένας, τόσο πιο πολύ αυξάνονταν οι πιθανότητες για να κερδίσουν το ολοκαίνουργιο αυτοκίνητο. Έστειλα άλλα 2-3 μηνύματα για το αυτοκίνητο. Είχα σταματήσει εκεί. Δεν περίμενα δηλαδή να ήμουν εγώ ο νικητής. Ακούω συνέχεια John Greek. Μπορώ να πω από την πρώτη μέρα που ξεκίνησε ο σταθμός. Ο John Greek 88,6 μεγάλωσε. Σε λίγες ημέρες κλείνει έναν χρόνο και τα πρώτα του βήματα στα FM συνοδεύτηκαν με τις μεγαλύτερες ελληνικές νέες επιτυχίες.